δεύτερο της μέρας λόγω των 50 εγγραφών, οπότε θα είναι ο τίτλος έφτασε βίντεο part 2, δεύτερο βίντεο για τις 50 εγγραφές. Ναι, δεύτερο βίντεο για τις 50 εγγραφές. Μπορώ να γίνω και frontman, αλλά θα γίνω παίκτης. Επειδή θέλω. Θα προσπαθήσουμε να νικήσουμε ξανά αυτό το καταλαβαίνω παιχνίδι. Η Glass Major είναι αυτή, που πρέπει να περάσει το κλάσ τουλάχιστον. Μετά δεν μας έχει. Δεύτερο παιχνίδι η Cave, εντάξει. Το τρίτο θέλω να είναι... Ναι! Είναι το αγαπημένο μου. Λοιπόν, πάμε. Πρώτο παιχνίδι. Red light, green light. Το πρώτο παιχνίδι. Πάμε στο πρώτο παιχνίδι. Παιδιά, το έχω. Νομίζω το έχω. Είμαι ο 092. Red light! Green light! Red light! Ωραία. Green light! Red light! Green light! Red light! Ο Glassmaker πάλι καλά ζει. Green light! Red light! Ωραία φίλε. Το είχες ο Red light. Green light! Πέρασε και ο Glassmaker. Πολύ καλό αυτό. Green light! Glassmaker. Red light! Green light! Αλλά κάτι δεν ξέρω τι Red light! είναι. Green light! Red light! Πάμε, ναι! Χορεύουμε με το 200. Χορεύω 0,2 με το 244 πάμε. Red light! Ποιος έχει μείνει? Έχει μείνει ανάπολη. Green light! Αλλά... δεν δέκαμε. Ναι, πέθανε. Εμείς χορεύουμε. Ζωάρα. Πόσο άτομα πέθανα. Ωραία, πέθαναν πολύ σκοτώ γύρω. Να πω. 18 player. Τι είναι, 18 player. 200 ευρώ. Πολύ λίγο. Έπαιρνα περισσότερο στην αρχή μου. Τουλάχιστον βέβαια γιατί θα κάνω δυο. Πάμε. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο παιχνίδι, παιδιά. Παιχνίδι. Νομίζω το έχουμε. Όχι ρε φίλε, και εδώ μου λαγκάρει. Και εδώ μου λαγκάρει λίγο. Καλά, τέλος πάντων. Ωραία φίλε, τώρα το δύσκολο. Θα πάω όπου πάει και ο Glassmaker. Δηλαδή να με την κάντε μια Glassmaker και την έχω κι εγώ. Glass. Ναι. Glassmaker V. Εδώ, όχι. Ήμουν εδώ στο κύκλο. Ήμουν στο κύκλο. Sigma boy. Όχι στο πιο εύκολο. Μην πεθάνω που έχω το πιο εύκολο. Sorry παιδιά, ο Glassmaker ζούσε, γιατί δεν υπάρχει.
Πού έχω πάει, δεν ξέρετε πόσο κοντά ήμουν να φτάσω. Αυτές οι τρίγωνο, ωραία πέθανα, έχουν πεθάνει άτομα εδώ. Πού είναι η κλέφτη, πες μου ότι έχει πεθάνει η κλέφτη. Μας από το παιχνίδι πέθανε. Δεν ξέρω φορά, όπου τον είδα κάνω. Έχω ιδέα τι να πω ρε φίλε. Λες να βγήκε παιδιά ο κλασμέκερ από το παιχνίδι. Πω, αυτό είναι πολύ κακό. Φίλε, αυτό είναι πολύ κακό. Να έχει με την Παναγία του είναι πολύ κακό. Άντε πέρα, να, ο χρόνος 40. Τι 40 δευτερόλεπτα ρε. Τι 40 δευτερόλεπτα, όχι όλοι έχουν τερματίσει νομίζω. Οι άλλοι χορεύουν. Μία μονάχα κάνει νομίζω. Δεν βλέπω κάποιον άλλον έχει. Α, τι έχει το πιο δύσκολο φίλε. Πάμε. Τέλος. Αν δεν φεύγουμε επιτέλους. Δεν νομίζω είδα την κλάση με καιρό. Σαν μένα. Ας συνεχίσουμε μόλις εδώ. Να σταματήσω. Όχι, ας συνεχίσω. Πάμε. Στο τρίτο παιχνίδι. Τα πρώτα. Φόντμαν υπάρχει. Πόσο να βγάλω. Θα βάλε στην αρχή, ναι. Μπορεί. Ναι, μάλλον με αυτές. Τα καταφέραμε, μην αγχώνεις. Μην αγχώνεσαι ρε, τα καταφέραμε ρε. Τα καταφέραμε. Ηρέμησε, τα καταφέραμε. Μην αγχώνεσαι. Χορεύομαι. Κάνουμε μουσικές, δεν χορέψω. Μητσιάρε. Μητσιάρε. Τρία άτομα. Τρία είμαστε. Ναι, περνάω. Πού είναι, έφυγε. Πώς πήγε το άλλος, παιδιά, γιατί με φεύγει ο άλλος. Εδώ. Είναι πιο κανείς. Πάμε. Χορεύουμε. Ας τώρα. Να βρω τη μεγάλη παρέα μου. Εδώ στη μεγάλη παρέα. Ένα. Όντως τώρα.
Ό,τι πιο εύκολο έβαλε για τέλος. Για τέλος, παιδιά. Πραγματικά ό,τι πιο εύκολο έβαλε για τέλος. Οπότε πάμε κατευθείαν στο τέταρτο παιχνίδι. Το τέταρτο παιχνίδι είναι πολύ καλός. Δεν έχω χάσει ποτέ σε αυτό το παιχνίδι που θα παίξουμε το τέταρτο. Γι' αυτό προτιμώ αντί για το σκηνή. Γιατί στο σκηνή δεν φαίνεται να μάθετε πώς τα πάω. Δεν έχω ιδέα τι κάνει στο σκηνή πρώτο. Δεύτερον, τι να πω. Έχω λίγο με την κοπηλιά εδώ. €300 μόνο. Τι μας λέτε ρε, μας κλέβουν ρε. Στη ταινία δίνουν πόσα ευρώ, πόσα εκατομμύρια και εδώ μόνο €300. Δεν προτείνω. Πάμε να το δούμε. Να το... Είναι πολύ καλό αυτό το παιχνίδι, ελπίζω να νικήσω. Είναι το αγαπημένο μου. Μπορώ να πω ότι είναι από τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Είναι από τα αγαπημένα μου, όχι τα αγαπημένα μου. Από τα αγαπημένα μου. Μπορώ να πω όχι τα αγαπημένα. Πάμε. Με ποιον θα βάλουμε, ξέρω, είμαι καλό. Θα μπω μαθάς. Τους άξιτους. Σουτ. Bye bye. Καλά. Σουτ. Έβγαλα κόκκινο. Έβγαλα. Bye bye. Τι θα μου κάνει. Bye. Oh. Yeah. Έχει μου βάλει 2. Yeah. Έχω 2, όχι 4. Τώρα έχω 2. Θα μείνω με ένα. Έμεινα με ένα. Το βγάλα. Με βγάλε. Παιδιά, έχασα. Όχι, δεν θα χάσω. Προδοτρά. Μην πέτς. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, λοιπόν, σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και like και bye bye.